Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι. Σήμερα θα σας παρουσιάσω το iPhone 15 Pro, που περιέχει χαρακτηριστικά. Έχει φωτεινή OLED οθόνη, έχει τρεις κάμερες, η μία που είναι 48 MP, οι άλλες δύο 12 και η μία έχει 3x zoom. Είναι από τιτάνιο το τηλέφωνο φτιαχμένο, από πίσω είναι πολύ ωραίο. Έχει μία διαφορά στο πάχος με το 14 Pro. Επίσης, καιρός ήταν, πιστεύω ότι η Apple έβαλε Type-C, τέλος πάντων να παίρνει Type-C καλώδιο το iPhone. Έχει και το Dynamic Island, ναι, που έχει μικρύνει σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Έχει προφανώς πολύ καλή μπαταρία, όπως έχουν συνήθως τα περισσότερα iPhone. Έχει 120Hz οθόνη, η οποία είναι πολύ άνετη σε σχέση με τα προηγούμενα. Ναι, είναι πολύ άνετο προφανώς και όταν το κρατάς. Είναι άνετο την ώρα που κρατάει κάποιος το iPhone, ειδικά το 15 Pro, δεν τον ενοχλεί στο χέρι του. Και προφανώς έχει ένα πολύ ωραίο σχεδιασμό, είναι ωραία σχεδιασμένο. Είναι και πολύ ωραίο από πίσω, παρόλο που οι κάμερες έχουν μείνει με τον ίδιο σχεδιασμό εδώ και τα τελευταία 3-4 χρόνια, αν θυμάμαι σωστά. 4 βασικά. Είναι από γυαλί. Εντάξει, κλασικά είναι πολύ ωραίο σαν τηλέφωνο. Πιστεύω ότι, εντάξει, είναι ακριβό προφανώς, αλλά πιστεύω ότι τα λεφτά του αξίζει, ειδικά φέτος με το Type-C, βίσμα που παίρνει από φορτιστή. Το κάνει ακόμα πιο χρήσιμο, όπως και μπορεί πλέον να συναγωνίζεται και πολλά άλλα τηλέφωνα Android. Γενικά, σαν review, είναι πάρα πολύ καλό τηλέφωνο. Πιστεύω ότι είναι ακριβό, αλλά τα αξίζει τα λεφτά του. Και όπως πάντα η Apple ξέρει να μας εκπλήσει με πολύ ωραία τηλέφωνα κάθε χρονιά. Αυτό ήταν το review για το iPhone 15 Pro. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο προφανώς. Εντάξει, like, subscribe δεν τα ζητάω, δεν υπάρχει λόγος. Εννοείται πως θα έρθουν και άλλα βιντεάκια πλέον. Θα ανεβούν, εννοείται. Αυτά προφανώς. Γεια σας. Καλή συνέχεια προφανώς. Θα το πούμε και σε ένα άλλο βίντεο.